Θέλω να έρθω στο δικό σας πρόσωπο, γιατί ο κόσμος αναρωτιέται πώς τελικά μία κριτικοπούλα, μία κριτικιά, η Πελαγία Καρπαθιωτάκη βρίσκεται στο Πεκίνο, ως καθηγήτρια πανεπιστημίου, ζείτε μόνιμα πλέον στο Πεκίνο, ωστόσο μπήκατε μέσα σαν συνδετικός κρίκος στις σχέσεις, ενδυναμώνοντας τις σχέσεις Ελλάδας και Κίνας, και θέλω να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Φύγατε από την Κρήτη με σκοπό να πάτε στο Πεκίνο. Για ποιο λόγο? Δεν έφυγα. Υπήρχε και ενδιάμεσο σταθμός που ήταν η Αθήνα. Έφυγα από την Κρήτη στα 20 χρόνια, ναι. 20 μου χρόνια περίπου. Δραστηριοποιήθηκα επιχειρηματικά στην Αθήνα αρκετά επιτυχημένα και νομίζω ότι αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό, διότι πήγα με εμπειρίες στην Κίνα. Δεν έφυγα, δεν τελείωσα το πανεπιστήμιο και μεταφέρθηκα σε ένα τόσο διαφορετικό περιβάλλον, γιατί η αλήθεια είναι ότι είχα και άγνοια κινδύνου και μετά από τόσα χρόνια έχω το θάρρος να το λέω ότι όταν πήραμε οικογενειακώς την απόφαση να μεταφερθούμε στην Κίνα είχα άγνοια κινδύνου. Θεωρούσα ίσως ότι είναι λίγο πιο εύκολα τα πράγματα από ό,τι τα υπολόγιζα. Σήμερα μπορώ να πω ότι ήταν μια πολύ καλή απόφαση, αλλά η διαδρομή ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Μάλιστα. Το αντικείμενο με το οποίο ασχολείστε, κυρία Καρπαθιωτάκη, ποιο είναι και τελικά που... Να σας πω. Παρακαλώ. Ως οικονομολόγος και σύμβουλος επιχειρήσεων για πάρα πολλά χρόνια, ξεκίνησα να μαθαίνω Κινέζικα, γιατί θεωρούσα ότι μαθαίνοντας Κινέζικα ήταν αρκετό για να μπορέσω να δραστηριοποιηθώ στην Κίνα. Στην πράξη διαπίστωσα ότι τα Κινέζικα είναι πάρα πολύ σημαντικά, όχι όμως τόσο όσο αρχικά φανταζόμουν. Τώρα διαπιστώνω ότι μιλώντας Κινέζικα μπορώ να συναλλάσσομαι με ανθρώπους λίγο μεγαλύτερης ηλικίας που αυτή τη στιγμή στην Κίνα είναι αυτοί που λαμβάνουν τις αποφάσεις. Άρα μπορώ να επικοινωνώ απευθείας με εκείνους χωρίς διερμηνείς, χωρίς μεταφραστές. Αυτό λοιπόν είναι ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα για μένα τη δεδομένη στιγμή. Πηγαίνοντας όμως στην Κίνα, θεώρησα ότι καλό θα ήταν να ενταχθώ και στο δικό τους εκπαιδευτικό σύστημα, να μάθω περισσότερα πράγματα για εκείνους, οπότε έκανα και το διδακτορικό μου. Παράλληλα ξεκίνησα να κάνω και έρευνα, γιατί με ενδιέφερε να μάθω περισσότερα πράγματα για την Κίνα και όχι αυτά μόνο που έβλεπα. Επίσης, είχα λίγους ξένους φίλους, όπως συνήθως κάνουν οι ξένοι που πηγαίνουν στην Κίνα για να νιώθουν ασφάλεια. Κάνουν φίλους άλλους ξένους, νιώθουν πιο οικοί. Εμένα οι φίλοι μου ήταν Κινέζοι. Άρα το ακαδημαϊκό κομμάτι, η έρευνα και παράλληλα το μικρόβιο που πάντα είχαμε την επιχειρηματικότητα με βοήθησε να δημιουργήσω ένα δίκτυο φίλων και συνεργατών, το οποίο με βοήθησε πάρα πολύ στο να μπορέσω να τα βάλω όλα αυτά μαζί, να τα συγκεντρώσω όλα αυτά μαζί και να κάνω πλέον τα δικά μου σχέδια. Η σχέση αυτή με την... Και συγχωρέστε με που διακόπτω για να καταλαβαίνει και ο κόσμος. Η σχέση αυτή με την Κινέζικη Δημοκρατία πώς προέκυψε, κυρία Καρπαθιωτάκη? Ξαφνικά δεχτήκατε ένα τηλεφώνημα με αφορμή αυτά που λέγαμε προηγουμένως για την ενδυνάμωση και το σχέσιο μεταξύ Ελλάδας και Κίνας. Πώς προέκυψε? Όχι, να σας πω. Με το CICC συνεργάζομαι τα τελευταία 2 χρόνια σε μόνιμη βάση, γιατί το CICC έχει πολλά project στην Ελλάδα και δεν είναι μόνο η ταινία. Η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησε η συνεργασία μας με αφορμή την ταινία. Και πραγματικά, αν σκεφτεί κανείς ότι εγώ μεταφέρθηκα στην Κίνα το Φεβρουάριο του 2011, όταν δηλαδή συνέβαινε το γεγονός στην Κρήτη, θα μπορούσε κανείς να πει ότι είναι και μια μοιραία σχέση αυτή που δημιουργήθηκε μεταξύ μας. Και ότι είμαι και κριτικιά, επίσης είναι άλλη μια καρμική σχέση. Όλα αυτά λοιπόν μαζί λειτουργήσαν πάρα πολύ θετικά και για το CICC. Στην αρχή, αποκλειστικά και μόνο ως σύμβουλος, τους έλεγα κάποια πράγματα για το πώς θα έπρεπε να λειτουργήσουν, πώς να διαμορφώσουν ενδεχομένως το σενάριο, κάποιες πληροφορίες που μπορούσαν να... Και μάλιστα τότε το Crete TV και κάποιος συνεργάτης σας μας είχε βοηθήσει πάρα πολύ με κάποια βίντεο της εποχής εκείνης. Και αυτή τη στιγμή το σενάριο το οποίο έχει διαμορφωθεί, το οποίο είναι στο τελικό στάδιο, έχει πολλά στοιχεία και εικόνες έχει μεταφέρει από τις εικόνες που είχαμε πάρει που μας είχατε παραχωρήσει το Crete TV. Πείτε μου λίγο, ποιο είναι το συνέστημα ενός κριτικού, μιας κριτικιάς, καλή ώρα όπως μιλάμε τώρα βεβαίως για το πρόσωπό σας, κυρία Καρπαθιωτάκη, πώς μπορεί να νιώθετε όταν μεσολαβείτε ώστε να προκύψει μια τέτοιου βεληνεκούς σχέση μεταξύ των δύο κρατών και δει με τον τόπο καταγωγής σας στην Κρήτη, μεταξύ Κίνας, Ελλάδας, Κίνας, Κρήτης. Πώς νιώθετε?
Ξέρετε, όταν ζούμε στην Ελλάδα βρίσκουμε μόνο τα αρνητικά. Όταν ζούμε στο εξωτερικό, τα βλέπουμε όλα πολύ ωραία στην πατρίδα μας. Και για μένα η Κρήτη είναι, την κουβαλάω παντού. Είμαι πιο κριτικιά τώρα που δεν ζω στην Ελλάδα από ότι όταν... Νιώθω πιο κριτικιά τώρα που ζω μακριά από ότι όταν ήμουν στην Ελλάδα ή στην Κρήτη. Το συνέστημα όμως είναι πολύ, πολύ έντονο και μπορώ να σας περιγράψω κάποιες σκηνές οι οποίες ήταν εξαιρετικά σημαντικές. Παρακαλώ. Και αυτό θεωρώ ότι είναι και η αξία της συγκεκριμένης ταινίας. Ότι δεν προβάλλει την πολύ όμορφη Σαντορίνη που έχουμε, την πολύ όμορφη Κρήτη, τις πολύ ωραίες παραλίες που έχουμε. Γιατί θεωρώ ότι η Ελλάδα δεν είναι μόνο αυτό. Η Ελλάδα είναι οι άνθρωποι. Είναι κάτι βαθύτερο, και, έτσι, σωστά. Ακριβώς. Και αυτό που η συγκεκριμένη ταινία θα δείξει είναι το φιλάωτομο των κριτικών, το οποίο ήταν μοναδικό και δεν σας κρύβω ότι σε πολλές από τις συνεντεύξεις που κάναμε με ανθρώπους που είχαν συνεισφέρει τότε στη μεταφορά των Κινέζων, είτε ήταν οι άνθρωποι στα ξενοδοχεία, είτε ήταν οι άνθρωποι στα πλοία, η συγκίνηση ήταν πάρα πολύ μεγάλη, διότι, να σας πω χαρακτηριστικά ένα γεγονός που συνέβη. Ρωτάνε οι Κινέζοι, μήπως έχετε φωτογραφίες από τους ανθρώπους την ώρα που μπαίναν στο ξενοδοχείο, γιατί εκείνοι ήθελαν να το μεταφέρουν στο σενάριο. Και απαντάει ο μάνατζερ του ξενοδοχείου, μα είσαστε σοβαροί. Οι άνθρωποι πόναγαν εκείνη την ώρα, ήταν απελπισμένοι και εμείς θα κρατούσαμε τη φωτογραφική μηχανή να παθανατήσουμε μια τόσο άσχημη στιγμή. Αυτοί ήταν οι άνθρωποι, ήταν αδέλφια μας. Και είναι αυτό που εκεί πρέπει πραγματικά να αποτυπωθεί και να περάσει και στην απέραντη όχθη, έτσι. Εκεί ένιωσα πολύ περήφανη για άλλη μια φορά που είμαι Ελληνίδα και που είμαι και Κρητικιά, γιατί αυτή είναι η Κρήτη. Πείτε μου κάτι, γιατί όχι μόνο αυτά, αλλά πρέπει να αναλογιστεί κάποιος ότι από αυτή τη συνεργασία θα προκύψει ναι μεν μια ταινία που θα αφορά στα γεγονότα του 2011, αλλά θα προκύψουν και δύο ντοκιμαντέρ για τη ζωή, το ένα στην Ελλάδα και το δεύτερο για τη ζωή στην Κίνα. Αλλά όσον αφορά τη χώρα μας, φαντάζομαι εύκολα μπορεί κάποιος να αντιληφθεί ότι αν αυτή η ταινία και αυτό το ντοκιμαντέρ που θα περιγράφει τα καλά της Ελλάδας, να το πω έτσι απλά, στην Κίνα με 1 δισεκατομμύριο κατοίκους εκεί, μπορεί εύκολα να καταλάβει κανείς ποιο μπορεί να είναι το αποτέλεσμα, ο αντίκτυπος και στο τουριστικό, αλλά και στα υπόλοιπα πεδία που περικλείουν έτσι την οντότητα της Κρήτης, το όλο της Κρήτης. Δεν θα σας πω πολλά πράγματα, θα σας πω μόνο έναν αριθμό και από εκεί θα καταλάβετε τι μπορεί αυτό να σημαίνει. Ότι η ταινία θα παιχτεί σε 55.000 αίθουσες σε όλη την Κίνα. 55.000 αίθουσες στην Κίνα. Και σε αυτό το σημείο θα μου επιτρέψετε να πω και κάτι άλλο. Γιατί παρακαλώ. Ήταν πολύ σημαντική η συνεισφορά και του κυρίου Αρναουτάκη από την πρώτη φορά που συνάντησε τους Κινέζους, ο οποίος ήταν εξαιρετικά ειλικρινής και ήταν κάτι το οποίο το εκτίμησα. Και όταν στην αρχή με ρώτησε, μπορώ, θέλω να πω αυτό, αλλά δεν θέλω να τους προσβάλλω. Ήθελε να τους πει ότι πολλοί Κινέζοι έχουν έρθει στην Κρήτη, πολλοί Κινέζοι ενδιαφέρονται για την Κρήτη, αλλά στο τέλος δεν κάνουν τίποτα. Και του λέω, βεβαίως θα το πείτε. Και η απάντηση των Κινέζων ήταν, εμάς θα μας δείτε πολλές φορές εδώ, δεν ήρθαμε για να φύγουμε. Και νομίζω ότι από την αρχή η σχέση που δημιουργήθηκε μεταξύ των δύο πλευρών ήταν ειλικρινής και γι' αυτό τον κύριο Αρναουτάκη τον ζήτησαν και στη συγκεκριμένη εκδήλωση. Ήθελα να είναι βέβαιη ότι θα βρίσκεται εκεί. Και μάλιστα και η Κινέζα πρέσβυρα, όταν μπήκε στο χώρο του Χίλτον, γιατί εκεί έγινε η εκδήλωσή μας, ρώτησε, έχει έρθει ο Περιφερειάρχης. Έδειξαν ενδιαφέρον γενικότερα για τα πρόσωπα της Κρήτης που εκπροσωπούν την Κρήτη. Άρα είναι το κατάλληλο, το ιδανικό στοιχείο που κρατάμε και πρέπει να κρατήσουμε, κυρία Καρπαθιωτάκη, έτσι κλείνοντας και με την κουβέντα μας. Και επίσης κάτι ακόμα, γιατί δεν θέλω να αδικώ ανθρώπους και ανθρώπους ειδικά που έχουν βοηθήσει και έχουν συνεισφέρει σε αυτή τη διαδικασία. Όπως επίσης οι μινωικές γραμμές και οι ANEC Lines, οι οποίες και οι δύο συμμετείχαν στη μεταφορά των Κινέζων το 2011 και αποτελούν για τους Κινέζους πολύ σημαντικό κομμάτι της ταινίας. Θέλω να το πω και αυτό. Κυρία Καρπαθιωτάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Με τα χαράς να τα πούμε και όταν επιστρέψετε στην Κρήτη από κοντά με περισσότερα στοιχεία, φωτογραφίες, ντοκουμέντα. Και να μάθουμε βεβαίως και την εξέλιξη της ταινίας και τον ντοκιμαντέρ από εσάς που τα ζείτε βεβαίως από την άλλη μεριά στο Πεκίνο. Να είστε καλά, κύριε Καρπαθιωτάκη. Και εγώ θα σας καλέσω στην Κίνα, λοιπόν. Το περιμένουμε με τα χαράς. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστούμε.